Καλησπέρα, λέγομαι Βασίλης Ικαλιάς και δουλεύω στο εστιατόριο Ρεσπέτζα στο Γκάζι, το οποίο είναι μια ψαροταβέρνα. Λοιπόν, θα σας δείξω καραβιδόψυχα με μουστάρδα και γαριδόζουμο. Βάζουμε πρώτα να ζεστάνει το τηγάνι. Η καραβιδόψυχα είναι στημένη σε παλέτα ανάποδα για να μην μαζέψει. Συνήθως τα βάζουν τις καραβιδόψυχες, επειδή τις αμολάνε όπως να είναι, μαζεύουν και δεν γίνονται ωραίες. Ανάποδα θα κρατήσει όλο τον όγκο και θα δείξει και πιο ωραίο σαν αποτέλεσμα. Αλλά το πιπερώνουμε. Μόλις ζεστάνει το τηγάνι, δεν βάζουμε σε κρύο τηγάνι. Θα ρίξουμε και την καραβιδόψυχα. Χαμηλώνουμε τη φωτιά για να μην αρπάξει το λάδι, επειδή πάντα τα θαλασσινά κρατάνε νερό. Και σοτάρουμε. Θα χρησιμοποιήσω βούτυρο, μουστάρδα, μυρωδικά ψιλοκομμένα, ελαιόλαδο και γαριδόζουμο και λεμόνι στο τέλος. Αφού αρχίσει το σοτάρισμα, δεν θα ταλαιπωρήσουμε καθόλου την καραβιδόψυχα. Θα προσθέσουμε τη μουστάρδα. Τώρα θα ανακατέψουμε να πάει παντού. Και θα προσθέσουμε και το γαριδόζουμο. Δυναμώνουμε τη φωτιά. Το λεμόνι θα μπει στο τέλος. Προσθέτουμε και την πρασινάδα. Και θα δέσουμε τη σάλτσα μας με βούτυρο. Γενικά δένουμε με βούτυρο ή αφήνουμε να ρεντουξάρουν τα υγρά. Δεν χρησιμοποιούμε cornflour. Αφού σβήσουμε τη φωτιά μέχρι να λιώσει το βούτυρο τελείως, προσθέτουμε το λεμόνι. Είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Σερβίρουμε στο πιάτο. Η συνταγή λοιπόν αυτή της καραβιδόψυχας, ελαφρώς διασκευασμένη από εμένα, βαστάει από ένα εστιατόριο στις Αλικές της Πάρου πριν από 30 χρόνια από το θείο μου τον Τίνο το Σικαλιά. Λοιπόν, καραβιδόψυχα με μουστάρδα. Απολαύστε την.